παιδιά, Καέ εδώ και σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε το Five Nights at Freddy's σε πολύ συζήτηση. Πού αλλού? Λοιπόν, πρώτο βήμα, YouTube. Δεύτερο βήμα, δεν φτάσαμε ακόμα. Από ένα άλλο βίντεο θα το κατεβάσουμε. Και εγώ από άλλο βίντεο θα το κατεβάσουμε. Γι' αυτό σας δείχνω έτσι. Five Nights at... Ναι, θα πατήσουμε αυτό και θα πατήσουμε... Θα πατήσουμε απλώς κλικ. Λοιπόν, δεν είναι αυτό. Αυτό αντεγιά. How to get Five Nights at Freddy's from... Λοιπόν, αυτό θα είναι. Ωραία. Το μέγιο φάει. Εκεί το κατέβει. Ναι, να σε βγάζω αυτό το μέγιο. Μια βουλή. Αυτό είναι φανταστικό. Να, πάρουμε τα Freddy's. Από εδώ το κατέβει. Να το πίσω. Λοιπόν, πατάμε τα άλλα. Λοιπόν, αυτό πατάμε από τη λύση. Ωραία, κατεβαίνει τώρα. Λοιπόν, μια λύση δεν ξέρω. Ναι, έγινε λύση. Ναι, απομένουν 3 ώρες ή 2 ώρες και 26 λεπτά. Ναι. Και 18, 16, 15, 14, 12. Μας παίρνει τώρα, θα μην πειράζει. Ξέρω το. Λοιπόν, εγώ το κατεβάζω, δεν θέλω να ξανακατεβάσω. Λοιπόν, πατάμε χ. Και όταν σας κατεβεί αυτό, θα πάτε εδώ πέρα, θα πάτε στις λήξεις, στις διαλήξεις και θα σας βάλει εδώ πέρα το Five Nights at Freddy's. Ναι, εγώ το έχω βάλει και το έχω βάλει εδώ. Λοιπόν, να το, αυτό είναι το Five Nights at Freddy's. Σας έχω και στη description, θα πάτε να το κατεβάσετε. Και θα το ανοίξουμε και λίγο. Θα παίξουμε από ένα άλλο βίντεο και θα το παίξουμε και μια φορά. Λοιπόν, ωραία, καλά θα κάνουμε ένα άλλο βίντεο. Λοιπόν, θα το βάλουμε εδώ πάνω. Ναι, όσοι βλέπετε, δεν τελειώσει το βίντεο, όσοι βλέπετε, έχω και τα άλλα. Έχω αυτό, έχω αυτό, έχω αυτό. Λοιπόν, θα σας πω όλα. Λοιπόν, 4 καινούριο, 1 που συγκεντράει μόνο Golden Freddy, καινούριο 2, 3, 4. Αυτό. Άμα θέλετε γράψτε μου στους comments, άμα θέλετε από κανένα και από τα άλλα που θα κάνετε. Καλά, σίγουρα το 2, το 3 και το 4 θα σας δείξω και αυτά. Να μου πείτε αν θέλετε από το καινούριο 2 ή από το μόνο το Golden Freddy ή από το Five Nights ή από το 4 το καινούριο. Αλλά αν θέλετε, αυτά δεν θα σας γράψουν σε ακόμα το βίντεο, γιατί εγώ δεν ξέρω παιδιά, δεν προτιμώ. Άμα θέλετε εσείς, γράψτε μου. Εγώ πάντως δεν προτιμώ γιατί για να φύγω αυτό μου πήρε 1,5 ώρα. Δηλαδή δεν καθόλου
το καινούριο. Αυτό μόνο που σε κινητά πρώτον φρέντο. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Το μόνο που μπορεί είναι γράψιμο και το μόνο που μπορεί να κάνει να το κατεβάσει από τον ένα. Αυτό ήταν το βίντεο και βλέπετε, μην ρωτήσετε που βλέπετε τόση ώρα αυτό. Το αδερφού μου είναι. Λοιπόν, τα έχω παίξει όλα αυτά. Βασικά, το 2 και το 3 δεν τα έχω παίξει. Όπως όλα τα άλλα τα έχω παίξει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe, γράψτε και κανένα comment όπως σας είπα και πριν. Ναι, και να με ακολουθήσετε στο YouTube. Γεια σας.